Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο κανάλι. Μόλις κατέβηκα εδώ από το πλοίο, έφτασα στο Πόρο και πάμε ένα διήμερο στο χωριό στα Μέθαινα. Πάμε να πάρουμε για αρχή μια βαρκούλα να περάσουμε απέναντι στο Γαλατά, όπου έχουν έρθει ο αδερφός μου και κάτι φίλοι να με πάρουν, γιατί είναι ένα 20 με τα οχήματα και δεν έχω φέρει το δικό μου. Μόλις κατέβηκα από την βαρκούλα, περιμένω την υπόλοιπη ομάδα γιατί είναι κάπου εκεί πέρα πίσω. Πίνουν καφέ. Έρχονται τώρα από εδώ πέρα να πάρουμε τα μάξι να κατευθυνθούμε προς Μέθανα. Εδώ, Λαουρό. Μόλις έφτασα εδώ πέρα στο σπίτι, θα κάτσουμε τώρα λίγο εδώ πέρα γιατί σε λίγο έχω μάθημα trading να το τελειώσουμε και μετά να πάμε μια βολτούλα. Μόλις τελείωσα το μάθημα με το trading, πάμε εδώ πέρα σε μια πιτσαρία που είναι η υπόλοιπη παρέα να φάμε λίγο πίτσα. Στην παραλία κάτω είναι, όπου είναι πάρα πολύ ωραία, έχουν κλείσει το δρόμο να μην περνάνε αυτοκίνητα και είναι φανταστικά. Βέβαια το μόνο κακό με αυτό που είναι κλειστή παραλία είναι ότι πρέπει να περπατήσουμε. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν έχει μεγάλες αποστάσεις εδώ πέρα στο χωριό. Είναι κάνα 7 λεπτό περπάτημα, ούτε και πολύ παίζει να λέω. Αλλά είναι σχένομαι γενικά το περπάτημα, θέλω το όχημά μου. Στάσαμε εδώ πέρα να φάμε, έχει έρθει και πίτσα, πάμε να δοκιμάσουμε. Μόλις φάγαμε, η πίτσα ήταν πάρα πολύ καλή, της βάζω ένα 7 στα 10. Πάμε να παίξουμε λίγο ποδοσφαιράκι να περάσει η ώρα που έχουμε τουρνουά σε ποδοσφαιράκι, θα το δείτε. Κατερίνα, μην μιλήσεις. Λοιπόν, δεύτερη μέρα στο χωριό, έχουμε ξυπνήσει. Χθες μετά το ποδοσφαιράκι πήγα για ύπνο. Έχουμε έρθει να πάρουμε να πιούμε καφέ. Περιμένουμε να έρθει, έχουμε παραγγείλει. Λοιπόν, μόλις ήρθε το καφεδάκι μας, κάτσουμε λίγο εδώ πέρα να το πιούμε καμιά ωρίτσα, κάνα 2 ώρες. Και μετά πάμε για μπανάκι. Λοιπόν, μόλις φύγαμε από την καφετέρια, πιάμε τον καφέ μας, φεύγουμε, πάμε στην παραλία να κάνουμε μπάνιο, να μαυρίσουμε γιατί δεν έχω πάρει πολύ χρώμα. Φτάσαμε εδώ πέρα στην παραλία, κάνουμε το μπανάκι μας, θα παίξουμε και μπαλίτσα εντωμεταξύ γιατί είναι έτσι ωραία. Και τώρα ήρθε η ώρα για χαλάρωση full. Εδώ πέρα πήραμε λίγο vodka Red Bull να πιούμε, παίξουμε εδώ με την ομάδα και τώρα σε λιγάκι θα παίξουμε μπαλίτσα, πρέπει να μας δείτε, παίζουμε σαν αυτούς τους Βραζιλιάνους, τους έχετε δει, τους Βραζιλιάνους που είναι εκεί στο Κοπακαπάνα. Έλα πάρ' το ποτός, cheers. Έλα αγόρι μου. Όπα, τη σφίγγα. Τι πίνεις? Λίγο Red Bull. Κι εγώ vodka Red Bull. Λίγο Red Bull, όχι βότκα, θα κρύβουμε αυτά. Έλα σεντερφόρ. Πάμε στο βόλεϊ, τουρίζουμε το νερό φουλ και παίζουμε στο βόλεϊ. Ποδοβόλιο, έχεις ξαναπαίξει? Εγώ είμαι αρχηγός. Στο ποδοβόλεϊ. Εδώ είμαστε τώρα στη Λαπλάγια, στα Μέθαινα, περνάμε όμορφα. Πίνουμε το ποτάκι μας, χαλαρά, κάτσε σφίγγα, θα μας φάει. Κυριλέ, κατάλαβες. Έτσι, χαλαρά, χαμηλά η μπάλα. Χαμηλά η μπάλα. Το ποτάκι του, δεν και εμένα. Καλό. Υπέροχο. Λοιπόν, τώρα να δείξουμε τα skills μου. Πρέπει να βρέξουμε εδώ αυτό το σημείο για να μην καίγονται τα πόδια μας. Και εδώ θα κάνουμε ποδοβόλεϊ. Λοιπόν, σιγά σιγά, εδώ φτιάχνουμε το ποδοβόλεϊ. Κοντός εδώ πέρα πίσω, δείτε τον. Μπράβο, έτσι. Να το βρέξουμε και ξεκινάμε. Εδώ χαλαρά. Σε λίγο θα δείτε τις μαγικές ικανότητές μας και θα πεθάνετε στο γέλιο. Έλα πλάχο και πάλι! Έβαλε χέρι του, πάλι πλάχο! Μέσα το πιέζω μέσα εκεί. Πέρασε! Αυτό είναι. Ορίστε ρε Βάγκο! Εσύ! Μπράβο!
Έλα χοντρούλι! Δεν βάζεις χέρια χοντρούλι! Έλα βλάχο πέ! Όχι έλα χέρια ρε χοντρέ! Δεν γίνανε τόσο άσχετος! Έλα ρε βλάχουλη, πήγα! Αφού πήγαινε από πίσω ρε! Έχω να πω ότι είδατε είμαι πολύ άχρηστος. Είμαι πολύ άχρηστος, αλλά δεν πειράζει. Μόλις τελειώσαμε το μπάνιο, φεύγουμε, πάμε να φάμε, να τσιμπήσουμε για μεσημεριανό και μετά έχει πολύ δυνατό τουρνουά FIFA. Είμαι εδώ πέρα σε μια ταβέρνα να φάμε, παρήγγειλα μπιφτεκάκια να φάω μια μερίδα. Περιμένω να έρθουν να τα δοκιμάσω, να δω αν είναι και ωραία, γιατί δεν έχω ξαναφάει μπιφτέκια από εδώ πέρα. Εδώ ήρθαν τα μπιφτέκια μας, 3 πώς τα βλέπεις. Φαίνονται λυπημένα ρε φίλε. Κοίτα εδώ. Λοιπόν, μόλις φάγαμε και φεύγουμε και πάμε για τουρνουά FIFA. Εδώ μόλις ξεκινήσαμε. Εδώ Ελευθέρη. Arsenal εναντίον Παρί, έτσι. Πάει λίγο να πέσει. Έσπασε η καρέκλα. Άφησε 95 κιλά. Έχω μπει λίγη θα φάει τώρα. Ετοιμαστείτε για πεντελίκι. Ένα μπουζάκι τάβλο στο πλευρό. Τι είναι ρε? Ο αδερφός μου έσπασε την καρέκλα. Έκατσα και ξεκόλλησε εδώ. Ξαναβάλει πάλι το τρύπα. Δεν έφτιαξε. Κάτσε εγώ. Γιώτα σου. Να κάτσω. Ορίστε. Και σπάει και πέφτει. Εκεί να κάτσεις σαν άνθρωπος, να μην κάνεις τα... Ποιος? Βλάχο, αν μου δώσεις καμιά διαταγή να μου πεις τι να κάνω. Χάνω 3-0. Τι να κάνω μέσα μαλάκα. Σουτ! Αυτός παίζει ένα μαλάκα στο ύμνο του. Μέχρι που μου δίνει ένας μια κλωτσιά. Και του δίνεις και εσύ. Πάρ' Του το! δίνει ένα μπουλίδι στη μάπα. Βλάχο, το έβαλα. Βγάζει μια κάρτα, κυνηγάω και το διαιτητή, πλακώνω και το διαιτητή. Κυνήγαγα και τη μισή ομάδα μετά. Πάρτε και τα κάρτες, λες σας, πάρτε και τα μάνα. Μην αρχίσω και βαράω. Λοιπόν, μόλις βγήκαμε έξω, έχω παραγγείλει ένα κλαμπ σάντουιτς να φάω που είναι και λίγο μαστιχόνερο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μαστιχόνερο. Βέβαια, κάηκα και από το ενήλιο αρκετά. Και γενικά τώρα είναι Κυριακή και επειδή ο περισσότερος κόσμος κατεβαίνει διήμερο εδώ πέρα, έχει λίγο ηρεμία, δεν έχει τόσο κόσμο όσο εχθές. Αλλά καλύτερα από ηρεμία, να μας πιο πολύ όταν είναι ήσυχα, γιατί βρίσκεις να κάτσεις πιο εύκολα. Λοιπόν, μόλις σηκώθηκα, τελευταία μέρα που είμαι εδώ πέρα, σήμερα το βράδυ φεύγω. Πάμε να πιούμε καφέ και που είχαμε κάτσει και χθες έχει πάει ήδη ο αδερφός μου και περπατάω γιατί δεν έχω όχημα. Εντάξει, έχει πιάσει και λίγο το γόνατό μου, μάλλον από χθες από το ποδοβόλεϊ και με πονάει και πηγαίνω λίγο κουτσένοντας. Πω, μέσωσε ρε φίλε, μέσωσε. Βγήκε και πολύ και ζέστη, πονάει και το πόδι μου, απλά μέσωσες να ξέρεις. Ναι ρε φίλε, το γόνατό μου λίγο. Τι έχουν να παίξουν τώρα. Απλά μέσωσες να ξέρεις φίλε, πω, και σταματάς ακριβώς. Έκανα. Δεν τον είχα να πει. Δεκαετία 80 δίσκο. Ξέρω τι βάζω εδώ στο βλάχο. Φτιάχνει τη μουσική. Και εκείνης να χορεύει. Έλα χορευταρά μου. Θα πεις ένας γέρος ο οποίος... Πώς θα κάνεις λίγο? Γεια, αυτό είναι κεφάλι. Εντάξει, θα του βγάλω ένα χτύπημα. Αλλά δεν ξέρω, μερικές φορές δεν μπορώ να με τηρήσω. Για το βίντεο θα με βαρύσει κανονικά. Όχι, βλέπετε, κεφάλι. 3, πάμε 4. Και προφυλικό. Και στη μούρη. Φτάσαμε στην παραλία, σήμερα κάτσαμε εδώ σε ομπρέλα γιατί πίσω στα δέντρα είναι γεμάτα και ναι, δεν έχει τόσο σκιά εδώ πέρα. Βέβαια εγώ κάθομαι στον ήλιο της άμα βρίζω.
Και θα κάτσουμε εδώ μέχρι τις 4 παρά, γιατί 4 η ώρα ανοίγει το market και πρέπει να κάνω trade και δεν το χάνουμε τίποτα. Είδες την πασάρα του έκανα. Φύγαμε από το μπάνιο από τη θάλασσα και έχουμε εδώ, έχουμε κάτσει ένα μαγαζί, έχουμε παραγγείλει λίγο πίτσα να φάμε και έχω ανοίξει και το market να κάνω trade, γιατί έχει ανοίξει σήμερα, είναι Δευτέρα, πρώτη μέρα της εβδομάδας και ναι, δεν το χάνω με τίποτα, οπότε θα κάνω trade, θα φάω και το ωραίο είναι ότι εδώ πέρα μπορείς να ρίξεις και βουτιά. Οπότε ναι, μόλις κάνουμε και το trade μας εδώ πέρα, θα ρίξουμε και μια βουτιά εδώ και μετά σπίτι να ετοιμαστώ να φύγω για πίσω Πειραιά. Έκανα το trade μου, το έπιασα και τώρα τρώω εδώ πίτσα να συνεχίσω τώρα που αφού έκανα το trade, γιατί σου κάνουμε δεν χαλάμε προσοχή. Έπιασα $280 σε 2 λεπτά διήρκησε το trade, πες μαζί με την ανάλυση μισή ώρα συνολικά. Υπέροχο να μπορείς να κάθεσαι όπου θέλεις και να βγάζεις χρήματα, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι καλύτερο, γιατί δείτε εδώ πως βγάζω, δείτε. Δείτε εδώ, έκατσε εδώ, αυτόχρονα έτρωγα και ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί μπορείς να βγάλεις χρήματα από όπου βλέπεις και να κάνεις διακοπές όλο το χρόνο, είναι φανταστικό απλά. Μόλις πήρα τα πράγματά μου, φεύγω, αυτό ήταν το vlog παιδιά, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.